Αγαπητοί μας φίλοι, κυρίες και κύριοι και πολύ αγαπημένες παιδιά, καλησπέρα σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Ακριβώς και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω παιδιά τη συλλογή μου από φιγούρες Καραγκιόζη που παίζω εγώ στις δικές μου παραστάσεις. Πρώτα, το βασικό ερωτηθάδο σκιών είναι ο Καραγκιόζης. Σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή, κατασκευή του Καραγκιόζοπαίχτη και μουσικοπαίχτη τον Νίκο Λεφρακή. Η επόμενη φιγούρα είναι ο Κολλητήρης. Σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή πάλι, το ίδιο, σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και από τον κύριο Νίκο Λεφρακή. Και εδώ έχουμε και τον Σκορπιό. Σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή είναι και αυτό και κατασκευή του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκο Λεφρακή. Και επόμενη και αυτός είναι ο Πιτσικόκος, το μικρό παιδάκι του Καραγκιόζη. Σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγή. Και αυτή η φιγούρα, και αυτή είναι η Αγλαία, η γυναίκα του Καραγκιόζη, η μητέρα των κολλητηριών. Σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγή. Εδώ είναι ο Μπαρμπαγιώργος, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή του Καραγκιόζοπαίχτη Μίμη Ασπιώτη. Ναι, σωστά. Ή Σωτήρη Ασπιώτη. Ευχαριστώ πολύ τον αδελφό μου, τον Αποστόλη που με βοήθησε. Κατασκευή Νίκο Λεφρακή. Και εδώ είναι ο δεύτερος Μπαρμπαγιώργος, σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγή. Και πάμε εδώ πέρα, σίγουρα εδώ πέρα, στους φίλους του Καραγκιόζη. Είναι ο Καραγκιόζης, σχέδιο του Σωτήρη Χαρίδημου και κατασκευή του Νίκο Λεφρακή. Εδώ έχουμε τον Εβραίο, τον Σολομό ή Ιακώβ ή όπως θέλουμε να το λέμε. Σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγή. Πάμε και σε επόμενη φιγούρα. Εδώ αυτός είναι ο Χατζιαβάτης, κατασκευή του σχέδιο Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγή, του κύριου Νίκου Αλεφραγή. Και εδώ είναι ο Καραγκιόζης αστροναύτης, σχέδιο του Γιώργου Χαρίδημου, σχέδιο του Γιώργου Χαρίδημου και κατασκευή Νίκος Αλεφραγής. Εδώ είναι ο Κρητικός, σχέδιο του Φώτη Πλέσα και κατασκευή του Φώτη Πλέσα. Εδώ είναι ο Μορφωνιός, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκο Αλεφραγή. Εδώ είναι ο Νιόνιος, σχέδιο του Χαρίδημου και του Σωτήρη Χαρίδημου και κατασκευή Γιώργου Υπηρότη. Και εδώ είναι ο Σταύρακας, σχέδιο και κατασκευή του Νίκου Καστάνη. Και πάμε εδώ πέρα στις άλλες φιγούρες, στις τουρκικές. Πάμε από εδώ. Αυτό είναι το ποντίκι, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκο Λεφρακή. Εδώ είναι ο Πασάς, σχέδιο του κύριου Υπηρώτη και κατασκευή του κύριου Υπηρώτη. Εδώ είναι ο Μινόταυρος, σχέδιο του Τάσου Ανδριώτη και κατασκευή του φίλου μας. Κωνσταντίνου Καραπόκη. Θα το δείτε guys και στην παράσταση. Θα το δείτε και στην παράσταση που θα βιντεοσκοπηθεί στις 16 Νοεμβρίου. Εδώ είναι η Βασιλοπούλα,
σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγκή. Εδώ είναι ο Βελιγκέκας, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκου Αλεφραγκή. Εδώ είναι ο Ταχύρ, σχέδιο του κύριου Υπηρώτη και κατασκευή του κύριου Υπηρώτη. Εδώ είναι ο Μίτσος, ο γιος του Μπέμπι, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκο Αλεφραγκή. Και τέλος, η τελευταία φιγούρα, η κόρη του Πασά, η Φατμέ, σχέδιο του Μιχάλη Ζαχαρή και κατασκευή του Νίκο Αλεφραγκή. Λοιπόν, αυτό το βίντεο μας, παιδιά, με τη συλλογή από φιγούρες που παίζω εγώ στις δικές μου παραστάσεις. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, μία εγγραφή, πάρτε στο καμπανάκι, να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Θα σας ευχαριστούμε, παιδιά, πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά και το λέμε στο επόμενο βίντεο και γεια σας, bye!